Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Αίθουσα σύνταξης και σήμερα το μεσημέρι με πολλά και ποικίλα θέματα. Ξεκινάμε με μία μικρή εισαγωγή. Στη σκιά της οικονομικής κρίσης και κοινωνικής, κορυφώνονται σήμερα, όπως γνωρίζετε, οι εκδηλώσεις για την 38η επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου. Ο εορτασμός διεξάγεται για πρώτη φορά χωρίς να ισχύει το πανεπιστημιακό άσυλο και για το λόγο αυτό είναι αυξημένη η περιφρούρηση του Ιδρύματος στην Αθήνα από μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας. Στο μεταξύ, για να έρθουμε και να πούμε και λίγα λόγια της οικονομίας, στη Φραγκφούρτη αναμένεται να συνεχιστούν σήμερα οι διαπραγματεύσεις της ελληνικής κυβέρνησης με τους ιδιώτες πιστωτές της χώρας μας για την απομείωση, βεβαίως, κατά 50% το γνωστό κούρεμα της αξίας των ομολόγων που κατέχουν σύμφωνα με τη Συμφωνία του Συμβουλίου Κορυφής της 26ης Οκτωβρίου. Να τα δούμε λοιπόν λίγο πιο αναλυτικά. Φαίνεται ότι η Ευρωζώνη βρίσκεται σε ένα κλειό επικίνδυνων πιέσεων, καθώς μετά τις εξελίξεις στην χώρα μας και την Ιταλία, Μπαρόζο και Μέρκελ παραδέχονται ότι την ευρωπαϊκή αποτυχία. Ενώ ο Αμερικανικός οίκος αξιολόγησης Moody's προχώρησε σήμερα σε υποβάθμιση 12 γερμανικών τραπεζών, με το σκεπτικό ότι οι συγκεκριμένες τράπεζες δεν θα μπορέσουν να λάβουν εξωτερική οικονομική βοήθεια εάν χρειαστούν στήριξη λόγω της εξάπλωσης της κρίσης στην Ευρωζώνη. Παράλληλα, σε επίπεδα ρεκόρ έφτασε και η διαφορά απόδοσης των δεκαετών ομολόγων της Γαλλίας και της Ισπανίας έναντι των αντίστοιχων που εκδίδει η Γερμανία. Όσον αφορά στη χώρα μας, στη Φραγκφούρτη, όπως είπα και στην αρχή, αναμένεται να συνεχιστούν οι διαπραγματεύσεις της ελληνικής κυβέρνησης με τους ιδιώτες πιστωτές της για το 50% απομείωση της αξίας των ομολόγων, σύμφωνα με την συμφωνία που επετεύχθη στην Σύνοδο Κορυφής 26 Οκτωβρίου. Ο επικεφαλής του Οργανισμού Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους του Ελληνικού Δημοσίου, ο κ. Χριστοδούλου, αναμένεται να έχει και επαφές με τον επικεφαλής του Διεθνούς Χρηματοπιστωτικού Ινστιτούτου, του κ. Τσάρλς Νταλάρα, αλλά και με εκπροσώπους των ξένων τραπεζών που κατέχουν ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Στις συναντήσεις επίσης αναμένεται να συμμετάσχουν και εκπρόσωποι των μεγάλων ελληνικών τραπεζών. Το αίτημα βέβαια των τραπεζών, στο οποίο σύμφωνα με πληροφορίες δεν γίνεται αποδεκτό, είναι να υπάρξει υψηλότερο επιτόκιο για τα ομόλογα που θα αντικαταστήσουν τα ήδη υπάρχοντα, των οποίων βεβαίως υπαρχόντων ομολόγων η αξία θα μειωθεί. Ζητούν επίσης μεγαλύτερες εγγυήσεις και για τα ομόλογα αυτά. Και στα της πολιτικής σκηνής είχαμε εξελίξεις. Χθες είχαμε ψήφο εμπιστοσύνης με 255 ψήφους υπέρ και 38 κατά που έλαβε η κυβέρνηση συνεργασίας υπό τον Πρωθυπουργό, βεβαίως, Λουκά Παπαδήμο. Έγινε ονομαστική ψηφοφορία και είχαμε το αποτέλεσμα αυτό. Ψηφοφορία που διεξήχθη βεβαίως στην Βουλή. Καταψήφισαν ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Πάνος Καμένος, ο ανεξάρτητος βουλευτής Παναγιώτης Κουρουμπλής, ο βουλευτής της Πρωτείας του Πασόκ Χρήστος Κατσούρας και ο βουλευτής Ξάνθης του Πασόκ Τσετίν Μαντατζή. Κάθε μία από τις ψήφους στη νέα κυβέρνηση αντιστοιχεί βεβαίως σε απόφαση ευθύνης για να μείνει στην Ελλάδα στην Ευρωζώνη και να ανορθωθεί η ελληνική οικονομία. Αυτό τόνισε ο Πρωθυπουργός Λουκάς Παπαδήμος. Μπορούμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ, το οποίο επιμελήθηκε ο Λεωνίδας Φιλικόζης. Ψήφισαν συνολικά 293 βουλευτές. Στην κυβέρνηση έδωσαν ψήφο εμπιστοσύνης 255 βουλευτές. Με 255 ψήφους υπέρ και 38 κατά, η νέα κυβέρνηση του Λουκά Παπαδήμου έλαβε ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή των Ελλήνων. Παρά το γεγονός ότι δεν έλειψαν οι διαρροές, η κυβέρνηση υποστηρίχθηκε από το Πασόκ, τη Νέα Δημοκρατία, τον Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό και τη Δημοκρατική Συμμαχία. Ο Πρωθυπουργός, στην ομιλία του πριν την ψηφοφορία, αναφέρθηκε στην ανάγκη της Ελλάδας να παραμείνει στη ζώνη του ευρώ και ζήτησε ενότητα από τις πολιτικές δυνάμεις. Ζητείται επίσης η ρητή δέσμευση των αρχηγών των κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση ότι συμφωνούν με την πλήρη εφαρμογή των αποφάσεων της 26ης Οκτωβρίου, καθώς και των υποχρεώσεων που οδήγησαν στις αποφάσεις αυτές και απορρέουν από αυτές, όπως πάλι ανέφερα στις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης. Και η δέσμευση αυτή ζητείται από την Ελλάδα, διότι οι Ευρωπαίοι και θεσμικοί εταίροι μας δεσμεύονται σε μια πολυετή χρηματοδοτική στήριξη της χώρας. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, όταν ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, μετά από πρόταση των τριών πολιτικών αρχηγών, μου έκανε τη μεγάλη τιμή και μου έδωσε εντολή να ηγηθώ ως πρωθυπουργός της κυβέρνησης συνεργασίας, δέχτηκα με πλήρη συνείδηση της ευθύνης που αναλαμβάνω. Γιατί το διακύβευμα είναι τεράστιο. Αν η Ελλάδα θα διατηρήσει τη θέση της στην Ευρωζώνη
ή θα υποχρεωθεί να αποσυρθεί από αυτήν. Είμαι βέβαιος ότι ενωμένοι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, αναφέρθηκε κατά τη διάρκεια της κοινοβουλευτικής συζήτησης ότι είτε μέσα είτε έξω από το ευρώ τα οικονομικά προβλήματα παραμένουν. Συμφωνώ με αυτή την παρατήρηση. Ωστόσο πιστεύω ακράδαντα ότι τα προβλήματα θα οξυνθούν και η αντιμετώπιση τους θα αποδειχθεί πολύ πιο δυσχερής εάν η Ελλάδα δεν συμμετέχει στην Ευρωζώνη. Πρέπει να δώσουμε τη μάχη με εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μας, με αποφασιστικότητα, με ενότητα. Ο δρόμος της σύγκρουσης, ιδιαίτερα στην σημερινή κρίσιμη συγκυρία, δεν βοηθά να επιλύσουμε τα προβλήματά μας. Η σωτηρία της χώρας και η υπέρβαση της κρίσης περνά μέσα από το δρόμο της κοινής προσπάθειας, της αλληλεγγύης, της κατανόησης και της εστράτευσης. Την κυβέρνηση καταψήφισαν ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Πάνος Καμένος, ο βουλευτής της Πρωτείας του Πασόκ Χρήστος Κατσούρας, ο βουλευτής Ξάνθης του Πασόκ Τσετίν Μάντατζη και οι κοινοβουλευτικές ομάδες του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος και του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Πάνος Καμένος τέθηκε άμεσα εκτός της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Μετά από αυτή την κίνηση παραμένει όμως στο κόμμα, όπως προέκυψε τουλάχιστον από τη σχετική επιστολή που έστειλε ο Αντώνης Σαμαράς στο Προεδρείο της Βουλής. Νωρίτερα, οι πολιτικοί αρχηγοί είχαν την ευκαιρία να εκφράσουν τις θέσεις τους κατά τη συζήτηση των προγραμματικών δηλώσεων της κυβέρνησης στη Βουλή. Χαίρομαι που συνέβαλα στην ευρύτερη αυτή συνεργασία στο καθοριστικό αυτό βήμα. Θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά και τον κύριο Σαμαρά, βέβαια και τον κύριο Καρατζαφέρη για την διάθεση συνεννόησης που έδειξαν. Δεν είναι οι μόνοι. Όλοι βάλαμε νερό στο κρασί μας. Και κύριε Σαμαρά, μην ακούτε τις ακραίες φωνές. Κανένας μας δεν έχασε. Δεν είναι συγκυβέρνηση. Δεν προέκυψε επειδή τα πολιτικά κόμματα συμφώνησαν σε μια πολιτική και ύστερα ήρθαν να μοιράσουν ρόλους και υπουργεία, ούτε και θα διαρκέσει σε βάθος χρόνου. Είναι προϊόν ανάγκης. Μεγάλης ανάγκης να ανορθωθεί η αξιοπιστία της χώρας διεθνώς, να διασφαλιστεί η ομαλότητα στο εσωτερικό, να αποφευχθεί η πτώχευση και η έξοδος από το ευρώ. Μα κύριε Πρωθυπουργέ, ξέρετε τι συμβαίνει μια συνεργασία και με το λαός? Βεβαίως δεν λέω ότι έχετε εσείς ευθύνη, ενδεχομένως εσείς να μην ανακατευτήκατε σε αυτή την ιστορία. Είναι το κόμμα αυτό το οποίο έχει κάνει και θα κάνει όλη τη βρώμικη δουλειά. Αυτός ο καταρακωμένος λαός που χειραφετήθηκε, που αγνόησε απειλές και βιασμούς, που βγήκε στους δρόμους διεκδικώντας δημοκρατία και κοινωνική δικαιοσύνη, τι εισπράττει τώρα από το σχηματισμό της κυβέρνησής σας? Εισπράττει το πάντρεμα του χρηματοπιστωτικού αυταρχισμού και του ακροδεξιού λαϊκισμού. Αυτά έγιναν χθες το βράδυ στη Βουλή. Η νέα κυβέρνηση λοιπόν έχει και επίσημα πάρει την ψήφο εμπιστοσύνης, αυξημένη ψήφο εμπιστοσύνης από ό,τι είδαμε. Να δούμε πώς περιγράφουν όλα αυτά τα site, τα ειδησιογραφικά, ξεκινώντας από το in.gr όπως πάντα. Κύριο θέμα, ένα θέμα από την οικονομία το οποίο μας έχει ανακύψει, η έκθεση της Task Force για την Ελλάδα, η ομάδα δράσης δηλαδή ουσιαστικά. Φόροι ως 8 δισεκατομμύρια ευρώ μπορούν να εισπραχθούν, λέει η Επιτροπή Reichenbach. Διαβάζουμε λίγο το κείμενο. Οι φόροι που δεν έχουν εισπραχθεί στην Ελλάδα είναι της τάξης των 60 δισεκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων ένα ποσό από 6 έως 8 δισεκατομμύρια ευρώ μπορεί να εισπραχθεί. Αναφέρεται στην πρώτη τριμηνιαία έκθεση της ομάδας δράσης της Κομισιόν για την Ελλάδα, υπό τον Horst Reichenbach, 9 τομείς παροχής τεχνικής βοήθειας προς την Ελλάδα, με στόχο την ανάκαμψη της οικονομίας και την πρόθεση των διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων. Πολλά και σημαντικά νομίζω. News.gr. Κορυφώνονται οι εκδηλώσεις. Θα έπρεπε να είναι ημέρα μνήμης και τιμής μόνο. Ωστόσο, εδώ και χρόνια, λέει το κείμενο, η επέτειος της εξέγερσης του Πολυτεχνείου έχει συνδεθεί με παραδοσιακά και αναμενόμενα από όλους επεισόδια. Ελπίζουμε να μην τα δούμε σήμερα. Νέες συλλήψεις, άλλο θέμα μεγαλοφιλετών. Στη ΦΑΚΑ 2 ακόμη επιχειρηματίες για χρέη. Και ένα τρίτο θέμα, στενό μαρκάρισμα στην Ευρωζώνη, στο στόχαστρο της Moody's και η Γερμανία. Τα λέγαμε στην αρχή της εκπομπής. ERT.gr. Κορυφώνονται οι εκδηλώσεις. Υπό τη σκιά της οικονομικής κρίσης και της κοινωνικής, κορυφώνονται σήμερα οι τρίμερες εκδηλώσεις για την 38η επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου.
Άλλα θέματα, ο Σαμαράς για το Πολυτεχνείο, διαπραγματεύσεων συνέχεια, νέο ρεκόρ spreads περιπλέκουν τις εξελίξεις, Νέα Δημοκρατία αποτυχημένη οικονομική πολιτική, Ρωσία εμφύλιος πόλεμος στη Συρία, Ισπανία άγριες διαθέσεις του Ραχόη, Καλαμάτα απόφαση για το τέλος ακινήτων, αυξήθηκε η φοροδιαφυγή το 2010 και Μέρκελ αποφασιστικές μεταρρυθμίσεις. Capital.gr. Σε δεδομένο σκηνή, μετοχές, δείκτες και επενδυτική ψυχολογία. Τις αντοχές τους σε επίπεδα λίγο πάνω από το πρόσφατο χαμηλό 19 ετών μετράει ο Γενικός Δείκτης του Χρηματιστηρίου Αθηνών, που σήμερα κινείται πτωτικά από την έναρξη των συναλλαγών. Express.gr. Απόλυτη πειθαρχία και ομόλογα σταθερότητα. Τα νέα βήματα τα οποία οφείλει να ακολουθήσει η Ευρωζώνη προκειμένου όχι μόνο να ξεπεράσει την κρίση αλλά και να μην αντιμετωπίσει στο μέλλον κάποια ανάλογη σκιαγράφησαν χθες τόσο ο πρόεδρος της Κομισιόν Μπαρόζο όσο και ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Άλλες σημαντικότερες ειδήσεις: Juncker, καταστροφικό σενάριο η έξοδος της Ελλάδας από την Ευρωζώνη. Καμία παράταση μετά τις 19 Δευτέρου, τονίζει ο Αντώνης Σαμαράς. Ο Λουκάς Παπαδήμος μην καλλιεργείται μεγάλες προσδοκίες. Μαύρη τρύπα 3,5 δισεκατομμυρίων ευρώ στον προϋπολογισμό στο δεκάμηνο του 2011. Πρεμιέρα διαπραγματεύσεων για συμμετοχή στο PSI Plus και οι 9 προτεραιότητες του Ράιχενμπαχ. Κέρδος.gr. Ευρωπαϊκή Task Force. Συγκρατημένη αισιοδοξία για την Ελλάδα. Αυτό δείχνει βέβαια ότι η πρώτη τριμηνία έκθεση, όπως σας είπαμε, της ειδικής ομάδας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την ελληνική οικονομία. Και να δούμε τι λέει και σε τοπικό επίπεδο το δικό μας στο site, neatv.gr. Κύριο θέμα, παγώνουν τα φουσκωμένα χαράτσια της ΔΕΗ. Συναρτούν το δώρο με την έκτη δόση. Άλλο θέμα, δώρο άδειρο το κρούμα 50% εάν αποσπάσουν επιτόκιο 8%, να φέρετε στα ομόλογα. Ένα άλλο θέμα που λίγο πιο κάτω, που θα το δούμε και στο δελτίο ειδήσεων που θα ακολουθήσει. Γροθονκόπησαν και μέταξαν αυγά στον πρώην πρίτανη του Πολυτεχνείου Ιωακήμ Γρυσπολάκη. Καταδίωξη λαθροθυρών στο φαράγγι της Σαμαριάς. Ηρωική έξοδος, η παραίτηση Καλατζάκη. Και κάποια άλλα θέματα πιο κάτω. Εισοδήματα φτώχειας δηλώνουν επαγγελματίες εισοδηματίες. Πήρε φόρα και έπεσε πάνω στο περιπολικό. Και τραυματισμός 18χρονου δικυκλιστή σε τροχαίο στα περιβόλια. Αυτά από τα site. Να έρθουμε λίγο και σε τοπικό επίπεδο για να δούμε τι ακριβώς έγινε χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο Χανίων. Συζητήθηκε το μείζον θέμα του ειδικού τέλους ακινήτων μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Σήμερα στη 1 μετά το μεσημέρι ξεκίνησε μια νέα σύσκεψη στο Δημαρχείο μεταξύ του Δημάρχου Χανίων και των επικεφαλής της αντιπολίτευσης. Στο σημείο αυτό όμως μπορούμε να παρακολουθήσουμε τι ανέφεραν στις δηλώσεις τους τόσο ο Δημάρχος Χανίων όσο και η επικεφαλής της αντιπολίτευσης χθες το βράδυ. Μπορούμε να παροτρύνουμε τους πολίτες να μην πληρώνουν το φόρο. Συμπαριστάμεθα στους πολίτες που αδυνατούν να πληρώσουν, γιατί υπάρχουν και πολίτες που δεν θέλουν να πληρώσουν, αυτή είναι μια άλλη κατηγορία. Έχω έρθει σε επαφή πολλές φορές με την ΚΕΔΕ, πολλές φορές με άλλους δημάρχους ανά την Ελλάδα. Έχω έρθει σε επαφή 2-3 φορές με τη ΔΕΗ και εδώ και στην Αθήνα. Δυστυχώς δεν υπάρχει λύση, εάν δεν πληρώσει κάποιος το λογαριασμό του, να μην του κοπεί το ρεύμα, προς το παρόν τουλάχιστον. Οι μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν και ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες στη μη πληρωμή αυτού του χαρατσιού. Όμως, ο Δήμος ως ένας θεσμός ο οποίος βρίσκεται κοντά στον πολίτη και ο οποίος διαθέτει μεγάλη ισχύ, κάτι που του δίνει ο θεσμικός του ρόλος, νομίζουμε ότι οφείλει να συμπαρασταθεί στους πολίτες με τον καλύτερο τρόπο που μπορεί. Οι 5 επικεφαλείς να δούμε αν μπορεί να βρεθεί μια κοινή γραμμή για κάποιες δύσκολες περιπτώσεις που πράγματι θα υπάρξουν στο Δήμο Χανίων και μετά να έρθει για συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γίνεται μια προσπάθεια να κλειστεί ραντεβού με τον Υπουργό Οικονομικών και Εσωτερικών. Πρέπει να κλείστηκε, γιατί με πήρε ο κύριος Μαλανδράκης, ο οποίος είχε συνάντηση σήμερα, ήταν στην Αθήνα, ότι κλείστηκε το ραντεβού. Και εν αναμονή λοιπόν του αποτελέσματος αυτής της συνάντησης, υπάρχει σε εκκρεμότητα μια απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, που είναι στις 2 του Δεκέμβρη. Δεν νομίζω ότι υπήρχε κανείς ο οποίος θα έλεγε να μην συζητηθεί σήμερα. Και είναι προφανές για μένα ότι όλες οι παρατάξεις θα το βάλουν. Και υπάρχει και κάτι δεδικασμένο εντός εισαγωγικών.
απετέλεσε το κύριο θέμα τη Δευτέρα στη συνάντηση των ΜΠΕΠ με το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔ. Οπότε τουλάχιστον εγώ έχω δεδικασμένο το έχω συζητήσει. Μια συνταξιούχος των 300 ευρώ να αναγκαστεί να της κόψουν το ρεύμα και να μην έχει ούτε να μαγειρέψει ούτε να κάνει τις άμεσες ανάγκες. Αν περιμένουμε λοιπόν εμείς τις επιτροπές και όλα αυτά τα οποία τα γνωστά που ξέρουμε και πώς λειτουργούν, κάποιοι συμπολίτες μας, κάποιοι που έχουν ανάγκη δεν θα έχουν ρεύμα. Λέω λοιπόν ότι είναι άμεσα ανάγκη να το συζητήσουμε. Υπάρχει σε αναμονή μια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Θα αναμένουμε αυτές τις αποφάσεις, τις απαντήσεις, εν πάση περιπτώσει, για να καθορίσουμε και εμείς τη στάση μας. Πρέπει να σας πω όμως ότι αυτή η διαδικασία, με όλη αυτή την αναστάτωση, δυσκολεύει και τους Δήμους στην ίσπραξη των ανταποδοτικών τελών. Ιδιαίτερη όμως σημασία, εκτός από το θέμα που συζητήθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο, νομίζω ότι έχει και το θέμα που ακολουθεί ευθύς. Εκτός από το επίδομα τριτεκνίας και το επίδομα τοκετού, βρέθηκε στο στόχαστρο της Τρόικας, αφού πλέον δεν θα ξεπερνά τα 900 ευρώ βάσει των ρυθμίσεων που εμπεριέχονται στο ΝΕΟΠΗ. Ακριβή πλέον λοιπόν αποδεικνύεται η επιλογή του Δημοσίου Νοσοκομείου, αφού καταργείται το εν λόγω επίδομα εάν οι επίτοκοι επιλέξουν νοσοκομείο του ΕΣΥ. Ψηφίστηκε με την έγκριση του Εθνικού Οργανισμού Παροχών Υπηρεσιών Υγείας, ο οποίος δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα της κυβερνήσεως και αφορά στη μεευτική περίθαλψη. Από προχθές λοιπόν που δημοσιεύτηκε στο ΝΕΟΠΗ, οι ασφαλισμένες μητέρες του Δημοσίου, του ΟΓΑ, του ΙΚΑ, του Οργανισμού Ασφάλισης Ελευθέρων Επαγγελματιών, που θα γεννάνε σε δημόσια νοσοκομεία, δεν θα λαμβάνουν επίδομα τοκετού. Βέβαια καταλαβαίνετε ότι μέσα στο όλο κλίμα το οποίο υπάρχει την περίοδο αυτή και γενικά εκεί που έχουμε οδηγηθεί, γίνονται σαφώς περικοπές και πολλές κοινωνικά άδικες που βέβαια θίγουν όλο το φάσμα αυτό που μας απασχολεί της υπογεννητικότητας σημαντικά. Στο άρθρο 13 του ΕΟΠΗ αναφέρεται ότι στις ασφαλισμένες σε περίπτωση τοκετού αντιμεευτικής περίθαλψης καταβάλλεται εφάπαξ χρηματικό βοήθημα ύψους 900 ευρώ, 1.200 ευρώ για δίδυμη κοίηση και 1.600 ευρώ για τρίδυμη κοίηση. Αυτό όμως ισχύει μόνο για ιδιωτικές κλινικές, αφού παραπάνω αναφέρεται ότι εφαρμόζονται σε περίπτωση τοκετού σε μονάδα που δεν εφαρμόζεται το κλειστό ενοποιημένο νοσήλιο, δηλαδή στα κρατικά νοσοκομεία. Έτσι όπως το είδα και εγώ, βλέπω ότι είναι τελικά πιο οικονομικά να γεννήσει μια γυναίκα απ' έξω παρά να γεννήσει στο δημόσιο νοσοκομείο. Η επιλογή η οποία έγινε για τα δημόσια νοσοκομεία, που έχει να κάνει με την κάλυψη των εξόδων τους προφανώς και με το συνεχές έλλειμμα το οποίο παρουσιάζανε τα νοσοκομεία, έχει οδηγήσει σε άλλου είδους οικονομικές επιλογές και άλλου είδους χρήση των δημόσιων νοσοκομείων. Εκεί μπαίνει ένα σημαντικό θέμα πλέον, το πώς αντιλαμβάνει το καθένας τη χρήση του δημόσιου νοσοκομείου. Είναι γεγονός ότι μέχρι τώρα το δημόσιο νοσοκομείο ήταν ένας χώρος που είχε πάρα πολλά έξοδα, ήταν ένας, θα λέγαμε, σπάταλος χώρος, όπου συνεχώς δημιουργούσε ελλείμματα. Όμως δεν πρέπει να παραγνωρίσουμε και το γεγονός ότι πρόσφερε σημαντική κοινωνική προσφορά και κάλυπτε ανθρώπους οι οποίοι είχαν οικονομικές δυσκολίες. Φαίνεται ότι η επιλογή αλλάζει και πλέον το δημόσιο νοσοκομείο μπαίνει στη λογική της αυτοσυντήρησης, ας το πούμε έτσι, και της κάλυψης των εξόδων του και κατά συνέπεια πλέον εκεί κοστολογούνται οι πράξεις, κοστολογούνται όλα και βέβαια διαμορφώνεται ένα υψηλό κόστος του τοκετού και της καισαρικής ακόμα. Δεν είναι πάντως και λίγες οι μητέρες που βρίσκονται στην Ελλάδα, καταγόμενες από σκανδιναβικές χώρες και ζητούν όλο ένα και περισσότερο να γεννούν στα σπίτια τους, όπως μας εξηγεί ο ομοευθύνης γυναικολόγος Χαράλαμπος Μπατάκης. Για να ξεκινήσω το και το σκατοίκο θα πρέπει αν θα γίνει, να γίνει σε μια οργανωμένη βάση πλέον, όπου θα υπάρχουν δυνατότητες παρέμβασης και διακομιδής της γυναίκας σε ενδεχόμενη επιπλοκή σε ένα κέντρο που θα της παρασχεθούν οι βοήθειες. Παλιότερα ήταν αποδεκτό από τον κόσμο, αν θέλετε, η μητρική και η βρεφική νεογνική θνησιμότητα, γιατί ήταν οι συνθήκες ζωής τέτοιες, έτσι ώστε και να συνέβαινε κάτι άσχημο σε μία επίτοκο, ο κόσμος κατά κάποιο τρόπο το είχε πάρει απόφαση. Και να έρθουμε στα της ημέρας. Επίκαιρα όσο ποτέ φαίνεται λοιπόν ότι παραμένουν τα συνθήματα του Πολυτεχνείου 38 χρόνια μετά. Σήμερα τιμάται η εξέγερση του 1973
με τη 17η Νοεμβρίου να αποτελεί ένα σύμβολο αγώνα, καθώς όσων επιθυμούσαν την κατάλυση τότε των δημοκρατικών θεσμών και το είχαν πετύχει σε μεγάλο βαθμό. Θα κλείσουμε την εκπομπή μας μεταδίδοντας ένα εξαιρετικό αφιέρωμα, το οποίο έχει επιμεληθεί η συνάδελφος Ευαγγελία Ξηρουχάκη. Από εμάς ευχές για ένα όμορφο απόγευμα. Εδώ Πολυτεχνείο. Εκπέμπομαι στους 50 χιλιοκύκλους. Ελληνικέ λαέ, ως πότε θα ζεις κάτω από την Αμερικάνικη κυριαρχία, ως πότε θα ανέχεσαι άλλοι να αποφασίζουν για σένα. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου τον Νοέμβριο του 1973 ήταν η κορυφαία αντιδικτατορική εκδήλωση και ουσιαστικά προανήγγειλε την πτώση της Χούντας των Συνταγματαρχών, η οποία από τις 21 Απριλίου του 1967 είχε επιβάλει καθεστώς στιγνής δικτατορίας στη χώρα. Η αντίστροφη μέτρηση ξεκίνησε στις 14 Φεβρουαρίου του 1973, όταν ξεσηκώθηκαν οι φοιτητές της Αθήνας και συγκεντρώθηκαν στο Πολυτεχνείο. Ζητούσαν την κατάργηση του νόμου 1347, ο οποίος προέβλεπε την υποχρεωτική στράτευση όσων ανέπτυσαν συνδικαλιστική δράση κατά τη διάρκεια των σπουδών τους. Η αστυνομία, παραβιάζοντας το πανεπιστημιακό άσυλο, εισήλθε στο χώρο του Ιδρύματος, συνέλαβε 11 φοιτητές και τους παρέπεμψε σε δίκη με την κατηγορία της περιύβρησης της αρχής. Οι 8 καταδικάστηκαν σε διάφορες ποινές, ενώ περίπου 100 άλλοι αναγκάστηκαν να διακόψουν τις σπουδές τους και να ντυθούν στο χακί. 7 ημέρες μετά τα πρώτα γεγονότα του Πολυτεχνείου, στις 21 Φεβρουαρίου, οι φοιτητές κατέλαβαν το κτίριο της Νομικής Σχολής στην Αθήνα, προβάλλοντας τα συνθήματα «Δημοκρατία, κάτω η Χούντα» και «Ζήτω η ελευθερία». Η αστυνομία επενέβη και πάλι για να καταστήλει την εξέγερση, αλλά η βίαιη εκδίωξη των φοιτητών από το κτίριο της Νομικής ενίσχυσε ακόμη περισσότερο την αγωνιστικότητά τους. Τις επόμενες ημέρες οι φοιτητές απήχαν από τα μαθήματά τους, ενώ πραγματοποιούνταν συνελεύσεις φοιτητών στην ιατρική και στη νομική σχολή. Όσο περνούσε η μέρα, άρχισαν να μαζεύονται όλο ένα και περισσότεροι φοιτητές στο Πολυτεχνείο, αλλά και άλλοι που πληροφορήθηκαν το νέο. Η αστυνομία αποδείχθη ανίκανη να εμποδίσει την προσέλευση του κόσμου. Έτσι, στις 14 Νοεμβρίου πάρθηκε η απόφαση για κατάληψη του Πολυτεχνείου. Οι πόρτες έκλεισαν και από τότε άρχισε η οργάνωση της εξέγερσης. Για το σκοπό αυτό άρχισε και να λειτουργεί ένας ραδιοφωνικός σταθμός, αρχικά στο κτίριο του Χημικού και αργότερα στο κτίριο των Μηχανολόγων, με εκφωνητές τη Μαρία Δαμανάκη και τον Δημήτρη Παπαχρήστου. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζομένων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζομένων Ελλήνων. Ελληνικέ λαέ, συμμεταδίδω με διακήρυξη της Συντονιστικής Επιτροπής των φοιτητών που βρίσκονται μέσα στο Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο αυτή τη στιγμή. Οι φοιτητές από όλες τις σχολές στη διάρκεια του φοιτητικού κινήματος συνειδητοποίησαν πως τα προβλήματα σχετικά με τον εκδημοκρατισμό της παιδείας και της λειτουργίας του εκπαιδευτικού συστήματος δεν λύνονται χωρίς την αλλαγή της συγκεκριμένης πολιτικής κατάστασης. Στο Πολυτεχνείο οργανώθηκε εστιατόριο και νοσοκομείο, ενώ ομάδες φοιτητών ανέλαβαν την περιφρούρηση του χώρου, ξεχωρίζοντας τους ενθουσιώδεις και δημοκράτες Αθηναίους από τους προβοκάτορες. Η πρώτη αντίδραση του δικτατορικού καθεστώτος ήταν να στείλει μυστικούς πράκτορες να ανακατευθούν με το πλήθος που συνέρεε στο Πολυτεχνείο και να ακροβολήσει σκοπευτές στα γύρω κτίρια. Στις 16 Νοεμβρίου, μεγάλες αστυνομικές δυνάμεις επιτέθηκαν εναντίον του πλήθους που ήταν συγκεντρωμένο έξω από το Πολυτεχνείο με γκλόμπς, δακρυγόνα και σφαίρες ντουμ-ντουμ. Οι περισσότεροι διαλύθηκαν, όσοι έμειναν όμως έστησαν οδοφράγματα ανατρέποντας τρόλεϊ και συγκεντρώνοντας υλικά από νεοαναγυρώμενες οικοδομές, άναψαν φωτιές για να εξουδετερώσουν τα δακρυγόνα. Αργότερα η αστυνομία έκανε χρήση όπλων, χωρίς όμως να πετύχει το στόχο της, την καταστολή της εξέγερσης. Ο δικτάτορας Παπαδόπουλος, όταν διαπίστωσε ότι η αστυνομία δυνατή να εισέλθει στο Πολυτεχνείο, αποφάσισε να χρησιμοποιήσει το στρατό. Στις 3 τα ξημερώματα της 17ης Νοεμβρίου, το άρμα που βρισκόταν απέναντι από την κεντρική πύλη έλαβε εντολή να εισβάλλει. Έπεσε πάνω στην πύλη και την έριξε, παρασέρνοντας στο διάβα του μια κοπέλα που ήταν σκαρφαλωμένη στον περίβολο, κρατώντας την ελληνική σημαία.
Σύμφωνα με την επίσημη ανακοίνωση της αστυνομίας, στις 17 Νοεμβρίου συνελήφθησαν 840 άτομα. Όμως μετά τη μεταπολίτευση, αξιωματικοί της αστυνομίας ανακρινόμενοι ανέφεραν ότι οι συλληφθέντες ξεπέρασαν τα 2.400 άτομα. Οι νεκροί επισήμως ανήλθαν σε 34. Στην ανάκριση που διενεργήθηκε το φθινόπωρο του 1975 εναντίον των πρωτοαιτίων της καταστολής, εντοπίστηκαν 21 περιπτώσεις θανάσιμου τραυματισμού. Ωστόσο, τα θύματα πρέπει να ήταν πολύ περισσότερα, διότι πολύ βαριά τραυματισμένοι, προκειμένου να διαφύγουν τη σύλληψη, αρνήθηκαν να διακομιστούν σε νοσοκομείο. Τελικά η δικτατορία κατέρευσε στις 23 Ιουλίου του 1974, αφού είχε ήδη προηγηθεί η τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Ο Γκυζίκης και ο αντιστράτηγος Ντάβος, διοικητής του Τρίτου Σώματος Στρατού, κάλεσαν τον Κωνσταντίνο Καραμανλή να επιστρέψει στην Ελλάδα για να επαναφέρει τη δημοκρατική διακυβέρνηση.